Τι λέει mates, Nexus 6 εδώ. Ναι, τα πράγματα είναι τόσο σοβαρά που δεν θα κάνω καν intro joke. Παιδιά, δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πλάκα κάνω, καλώς ήρθατε στο πιο clickbait βίντεο που έχω κάνει στη ζωή μου. Μετά την απουσία μου το κανάλι έχει πέσει πάρα πολύ, τα analytics έχουν πάει κατά διαόλου. Δεν μπορώ να βγάλω λεφτά ούτε για μία τσίχλα. Παιδιά, κάτι πρέπει να κάνουμε. Τσάμπα τα 200 ευρώ που έδωσα για να αγοράσω 4.000 subscribers δηλαδή. Τι φάση. Λοιπόν, γι' αυτό. Καλώς ήρθατε στο πιο clickbait βίντεο που έχω βγάλει. Ναι, παιδιά, έχω βάσιμες πληροφορίες ότι θα πεθάνω σε 4 μέρες. Θα αναρωτιέστε όλοι γιατί. Αν ήσασταν αληθινοί fans μου, θα ξέρατε ήδη. Πριν από μερικούς μήνες, 31 Αυγούστου συγκεκριμένα, έβγαλα ένα βιντεάκι μιλώντας για το Θεό Στάλτο Νίντζα του Θεού, τον Πολέμαρχο, πράγμα που ο κύριος Λιακόπουλος έχει αναφέρει πολλές φορές. Και μετά από εκείνο το βίντεο, το οποίο πήγε αρκετά καλά, μπορώ να πω, σας άρεσε, το θεωρήσατε αστείο, άρχισα να λαμβάνω αλήθεια πάρα πολλά απειλητικά μηνύματα, τα οποία ήταν πάρα πολύ αστεία κατά τη γνώμη μου. Του στυλ, οι fans του Λιακόπουλου και του Πολέμαρχου ήταν πιο απειλητικοί και πιο εξοργισμένοι από τους fans του Ίππο. Εντάξει, δεν θα μιλήσω για τους fans του 2J, γιατί οι fans του 2J είναι ακόμα πιο εξαγριωμένοι από τους fans του Πολέμαρχου. Αλλά τα μηνύματα είχαν όλα ένα κοινό theme, ρε παιδί μου, ένα κοινό θέμα. Το θέμα ήταν ότι είμαι μπετόχαζος, ηλίθιος και πολύ χαζός για να καταλάβω την αλήθεια. Που μπορεί να ισχύει, ρε παιδί μου, γιατί εγώ το ξέρω ότι είμαι ηλίθιος. Αλλά βγάζοντας βίντεο για πλάκα και ο άλλος λέγοντας ότι έχεις διαπράξει μια ίστατη ύβρη και θα έρθει η θεόσταλτη δύναμη να σου γαμίσει το σπίτι. Κάτι δεν πάει καλά, μάλλον μαζί σου, φίλε μου. You need to shut the fuck up. Δεν ξέρω, μου στέλνανε βίντεο για να δω την αλήθεια, αλλά μην έχοντας χρόνο για να κάνω τις δικές μου δουλειές, δεν είχα χρόνο για να δω και εκείνα τα βίντεο. Και προφανώς εγώ αυτή τη στιγμή μιλάω τυφλωμένος από τους δαίμονες που κυριεύουν τον κόσμο και μη θέλοντας να δω την αλήθεια που ο κύριος Λιακόπουλος θέλει να μου αποδείξει. Άρα, πού καταλήγουμε? Καταλήγουμε στο ότι έχω διαπράξει μια τεράστια ύβρη αυτή τη στιγμή, διότι το βίντεο μου ήταν υβριστικό προς αυτό το θεϊκό πλάσμα. Και στις 25 Δεκεμβρίου, ώρα Αράντης, τα Χριστούγεννα, μάλλον θα πεθάνω. Τι περιμένατε? Αυτό μου λέγανε τα μηνύματα, ότι θα έρθει ο Πολέμαρχος να με γαμίσει. Λοιπόν, να πω την αλήθεια, είχα χεστεί λίγο πάνω μου. Φαντάσου μαλάκα να ράζεις με την οικογένειά σου, να είστε όλα κομπλέ μπροστά στο χριστουγεννιάτικο δέντρο, να πίνετε κοκακόλα και άλλα τέτοια καπιταλιστικά έθιμα. Και εκεί που αράζεις μαλάκα να κλείσουν τα φώτα και να πεταχτεί ο Ninja Iron Man να σε γαμίσει. Και εσύ να μείνεις μαλάκας, να πεις it's just a prank, bro, είναι prank στο YouTube έκανα. Ξέρεις, επειδή δεν πίστευα όλα αυτά τα fanfiction του Λιακόπουλου. Φαντάσου το. Χέζεσαι πάνω σου. Αλλά εξακολουθώ να μην πιστεύω αυτά τα pranks. Και I'm taking my chances. Βγάζω και αυτό το βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε μια τεχνική που λέγεται provoking δηλαδή. Μου τη μάθανε αυτή την τεχνική οι φίλοι μας, η GPS, Greek Paranormal Society. Wow. Νεράιδες, εξωτικά, στοιχιά. Θα μιλήσουμε για αυτούς σε κάποιο άλλο βίντεο. Είναι απίστευτα τα βίντεο τους, αλήθεια. Αλλά ναι, το σημερινό βίντεο είναι ένα Provoking, που σημαίνει προκαλώ, είναι μια τεχνική που χρησιμοποιούν οι ghost hunters για να προκαλέσουν τις οντότητες. Κάνω provoking, μπορεί να είναι επικίνδυνο που κάνω provoking. Αν μπορείτε, ελάτε, σπρώξτε με. Καθόλου καλά. Μην μας βγει σε κακό το provoking, εσύ. Δείτε το βίντεο το GPS. Τα εξηγεί όλα εκεί, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Προβόκι. Αγαπητοί μου fans. Hi there, hello to my fans. Οι 5 από εσάς που με βλέπετε, ξέρετε ποιοι είστε. Να ξέρετε ότι αν δεν βγάλω βίντεο μέχρι τις 28 Δεκεμβρίου, σημαίνει ότι όντως ήρθε ο Πολέμαρχος και με γάμισε. Και τότε θέλω να κάνετε spread την αλήθεια ότι ναι, τελικά ο Πολέμαρχος είναι true story. Don't make fun of him. Ο Nexus έκανε τη μαλακία, τα είπε, ξέρω εγώ, έκανε πλάκα και γεια σας, κουκουρούκου. Αλλά αν δεν έρθει ο Πολέμαρχος, υπάρχουν δύο ενδεχόμενα. Πρώτον, ότι δεν υπάρχει και ότι είναι φαντασία του Λιακόπουλου. Πώς σας φαίνεται αυτό? Εμένα μου φαίνεται ένα αρκετά cool ενδεχόμενο. Δεύτερον, ότι ο Πολέμαρχος έχει καταλάβει το κανάλι μου και ανεβάζει βίντεο αντί για μένα για να μην αποκαλυφθεί αλήθεια. Μάλλον δεν παίζει αυτό. Τρίτον, ότι ο Πολέμαρχος είναι true story. Τι λέω ρε μαλάκα. Και απλά είχε πολύ πιο σημαντικά πράγματα να κάνει από το να ασχολείται με ένα ηλίθιο παιδάκι που βγάζει βίντεο στο YouTube. Εμένα λέω. What? Αυτά που λέτε λοιπόν. Ήθελα να βγάλω γρήγορο βιντεάκι για να σας ενημερώσω για το πώς η ζωή μου βρίσκεται σε κίνδυνο. Όλα τα στοιχεία είναι εδώ, μπορείτε να τα δείτε. Έχω αφήσει link για το παλιό μου βίντεο για να δείτε την ύβρη που διέπραξα. Το είχα ξεχάσει τόσο καιρό γιατί, ξέρεις, είχα χαλαρώσει, λέω εντάξει κομπλέ.
Αλλά τώρα μου τάσκασε. Βλέπω ότι έρχονται Χριστούγεννα ευτυχισμένα, που λέει και το Δεσποινάκι. Και λέω, ωρε πούστη, πρέπει να δω αν θα πεθάνω ή όχι. Είναι κρίμα. Status update. Ακόμα δεν ξέρω αν ο Άγιος Βασίλης θα μου φέρει PS4. Τι να κάνουμε. Λεφτά δεν υπάρχουνε. Δεν με έχουν πληρώσει στο Meth Lab. Και το μόνο που κάνω είναι όλη μέρα να μαγειρεύω. Δηλαδή η κατάσταση είναι απαράδεκτη. Σε λίγο θα με βάλουν να μαγειρέψω γαλοπούλα με meth. Anyway guys, αυτό ήταν το καθυστερημένο βίντεο. Μόλις ξοδέψατε 5 λεπτά από τη ζωή σας να με ακούσετε να μιλάω. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε και ένα subscribe. Μπορεί να μην χρειαστεί καν, γιατί αν όντως πεθάνω δεν πρόκειται να βγάλω άλλα βίντεο. Θα το μάθουμε σε 7 μέρες, ξέρω εγώ. Ελπίζω να έρθει καινούριο βίντεο πολύ σύντομα, γιατί είναι Χριστούγεννα και λέω να σας κάνω δωράκια. Ho ho ho. Και until next time mates, peace out. Και να προσέχετε να μην σας γαμίσουν οι ninja. Σοβαρά τώρα, το είχα πει και τότε. Παίζω τη ζωή μου για χάρη σας. Εγώ, ο Nexus X, τι κάνω για σας. Δηλαδή, εντάξει, παίζω τη ζωή μου. Μπορεί να έρθει ο Iron Man και να με ξεκολλιάσει τώρα. Σοβαρευτείτε λίγο. Δείξτε λίγη κατανόηση. Όπα, έχεις και τον καφέ, όλο μαλακίες κάνω. By the way, καλά Χριστούγεννα, Φάτε τίποτα να γίνετε χοντροί. Ξέρετε.